Τρεις λόγοι να φτιάξεις αυτά τα νηστίσιμα πυροσκή τώρα. Αφράτα, ζουμερά και πανεύκολα. Δεν θα πιστεύεις πόσο αφράτα γίνονται αυτά τα νηστίσιμα πυροσκή και δεν έχουν ούτε σταγόνα γάλα. Και πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Τρεις λόγοι για να φτιάξεις αυτά τα νηστίσιμα πυροσκή τώρα. Αφράτα, ζουμερά και πανεύκολα και φυσικά πεντανόστιμα. Και πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για το ζυμάρι μας θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 320 ml χλιαρό νερό, 10 γραμμάρια μαγιά ξερή, 2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο, 1 κουτάλι της σούπας ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας για το ζυμάρι. Θα ενεργοποιήσουμε τη μαγιά μας. Βάζω μέσα στο νερό 1 κουτάλι της σούπας ζάχαρη λευκή και 10 γραμμάρια ξηρή μαγιά. Ανακατεύω. Και αφήνω στην άκρη μέχρι να κοσκινήσω το αλεύρι. Κοσκινίζω το αλεύρι, βάζω μέσα και 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, έτοιμο και το αλεύρι. Ανοίγω ένα λακάκι, η μαγιά βλέπετε ότι έχει ενεργοποιηθεί, έχει φουσκάλες και αρχίζουμε και την προσθέτουμε και ανακατεύουμε και προσθέτουμε και 2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο. Ουσιαστικά πρέπει να βρέξουμε όλο το αλεύρι που δώσαμε, 500 γραμμάρια, δηλαδή θα βάλετε τα 320 που σας έχω δώσει, θα δείτε αν θα βρέξει όλο το αλεύρι, δεν θα προσθέσετε. Αν δεν θα βρέξει όλο το αλεύρι και θα έχετε στον πάτο ακόμα στεγνό αλεύρι, τότε σταγόνες μικρές, δηλαδή μικρές δόσεις. Και ζυμώνω λιγάκι. Κολλάει λιγάκι, γι' αυτό έβαλα το γάντι, αλλά βλέπετε ελάχιστο κολλάει. Ανακατεύω όλο, να μαζέψω όλο αυτό το αλεύρι που υπάρχει γύρω-γύρω. Λίγο κολλάει, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Μαζεύουμε μία μπάλα, προς τα κάτω το χέρι, γυρνάμε δηλαδή όλο το ζυμάρι προς τα κάτω, τεντώνοντας έτσι την επιφάνεια και βοηθώντας το ζυμάρι να γίνει πιο ελαστικό και να φουσκώσει καλά. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Σκεπάζω με μία μεμβράνη
μία πετσέτα και το βάζω σε ζεστό μέρος για περίπου μία ώρα. Και για τη γέμισή μας θα χρειαστούμε, εδώ έχω 400 γραμμάρια κατεψυγμένο σπανάκι, το οποίο πρέπει να μου βγάλει γύρω στα 200 γραμμάρια καθαρό βάρος. Ένα μικρό κρεμμύδι ξερό, μικρό ματσάκι κρεμμυδάκια φρέσκα, λίγη σκόνη σκόρδο ή μία σκελίδα, όπως σας αρέσει ή καθόλου, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, πιπέρι και αλάτι. Ψιλοκόβω το κρεμμύδι. Ετοιμάζω και το κρεμμυδάκι. Έτοιμα τα υλικά μου. Βάζω ένα τηγάνι να ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι. Βάζω 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο και αμέσως αραδιάζω μέσα τα κρεμμύδια και το χλωρό και το ξερό μαζί. Αφήνω λίγο να μαραθεί, να γίνει διάφανο και να μαραθεί καλά το χλωρό κρεμμυδιάκι και θα προσθέσω το σπανάκι. Έχει μαραθεί το κρεμμύδι και προσθέτω το σπανάκι μέσα. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά, σκεπάζω με καπάκι και αφήνω λίγο να μαλακώσουν μαζί. Αφού έχει ξεπαγώσει το σπανάκι, βγάζω το καπάκι και αφήνω λίγο να σωθούν τα υγρά. Προσθέτω λιγάκι σκόνη σκόρδο, μαύρο πιπέρι, αλάτι, ανακατεύω, δοκιμάζω τη γεύση, διορθώνω ανάλογα με το γούστο. Έχουν σχεδόν σωθεί τα υγρά, βλέπετε ότι δεν έχει τίποτα. Τώρα που έβαλα το αλάτι, ίσως θα αποβάλει λίγο ακόμα το σπανάκι. Δοκιμάζω, προσθέτω αλάτι ακόμα. Και λίγο πιπεράκι ακόμα θέλει. Μεταφέρω το έτοιμο σπανάκι, έτοιμη γέμιση, σε ένα άλλο σκεύος για να κρυώσει. Και πάμε να ασχοληθούμε με το ζυμάρι μας. Και πέρασε η ώρα. Δείτε πώς έχει φουσκώσει το ζυμάρι. Βάζω λίγο λαδάκι στο χέρι μου. Βάζω λίγο λαδάκι και στην επιφάνεια που θα δουλέψω. Βγάζω το ζυμάρι μου. Λοιπόν, παίρνω και το γυρνάω από μέσα.
κάνω ένα μπαλάκι, κάνουμε τα μπαλάκια. Το γυρίζω όλο προς τα κάτω, κάνω μπαλάκι. Εννοείται ότι προσπαθούμε όλα τα μπαλάκια να έχουν το ίδιο βάρος. Βλέπετε ότι δεν έχω βάλει καθόλου αλεύρι στην επιφάνεια. Αν κολλάνε τα χέρια, λίγο λαδάκι. Μου βγήκανε 17 μπαλάκια, συνεπώς από 500 γραμμάρια αλεύρι που σας έδωσα, μου βγήκανε 17 μπαλάκια. Σκεπάζω με μεμβράνη και αφήνω να ξεκουραστούν περίπου 10 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και επειδή θέλω να σας δείξω και ψητά στο φούρνο και τηγανιτά στο τηγάνι, θα ανάψω τώρα το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ήρθε η ώρα να πλάθουμε τα πυροσκή μας. Βάζω πάλι λιγάκι λαδάκι στα χέρια μου και ξεκινάω με το πρώτο μπαλάκι που είναι εδώ. Γυρνάω ανάποδα. Ανοίγω, βλέπετε ότι δεν χρειάζεται ούτε ο πλάστης. Ανοίγουμε πάνω στην επιφάνεια. Δεν κάνω καμία προσπάθεια, βλέπετε ότι ανοίγει πάρα πολύ εύκολα γιατί έχει ξεκουραστεί το ζυμάρι. Θα σας δείξω και από πάρα πολύ κοντά. Βάζω τη γέμιση στη μέση, ένα κουτάλι της σούπας, παίρνω και αρχίζω και τα φιξάρω, κλείνω δηλαδή με τα δάχτυλα, πως κάνουμε τα κουρού. Το έχω δείξει πολλές φορές αυτό στο κανάλι και βάζω ανάποδα. Σας δείχνω και από πάρα πολύ κοντά, παίρνω το επόμενο μπαλάκι, το γυρνάω από την ανάποδη και βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει. Δεν κάνω καμία προσπάθεια, ούτε το πιέζω, παραμένει αφράτο. Κάνω διάμετρο όσο χρειάζομαι εγώ για να χωρέσει ένα κουτάλι της σούπας. Ένα κουτάλι της σούπας γέμιση και κλείνω με αυτόν τον τρόπο τις άκρες. Στην αρχή κλείνω εδώ στη μέση και τα φιξάρω πολύ καλά, πιέζω λιγάκι και κλασικό πυροσκή. Δείχνω άλλο ένα, το μπαλάκι είναι έτσι και το γυρνάμε ανάποδα και επειδή θα ψήσω, θέλω να σας δείξω και ένα σχέδιο για τα πυροσκή που θα μπουν στο φούρνο. Ξανά δείχνω πρώτο στη μέση, το κέντρο δηλαδή, και μετά από το κέντρο πηγαίνω προς τα κάτω, τα κλείνω πολύ καλά, πιέζω λιγάκι και με το κλειστό μέρος το βάζω προς τα κάτω.
στο χαρτί. Τώρα θα σας δείξω το σχέδιο που θα κάνω για τα πυροσκή που θα μπουν στο φούρνο. Το ίδιο, δηλαδή ανοίγουμε γύρω-γύρω. Βάζω τη γέμιση. Κλείνω με το ίδιο τρόπο, κέντρο. Και από το κέντρο προς τα κάτω. Αφού το έχω φιξάρει πολύ καλά, παίρνω στο χέρι μου και δείχνω. Δηλαδή, κάνω αυτό το σχέδιο, πιέζω, γυρνάω. Κάνω μία πλεξούδα. Τώρα, αν δεν θέλετε να το κάνετε αυτό, μην το κάνετε. Απλά δείχνω μήπως και κάποια από εσάς θα θέλει να κάνει και με αυτό το τρόπο. Και βγαίνει μία πλεξούδα. Αυτό το σχέδιο δεν θα το βάλουμε ανάποδα, θα το βάλουμε όπως το βλέπετε σε μία λαμαρίνα η οποία θα μπει στο φούρνο. Ξαναδείχνω. Ανοίγω. Κλείνω. Αφού το έκλεισα, το παίρνω στο χέρι μου και ξεκινάω από την ουρίτσα αυτή και κάνω αυτή την κίνηση, πλεξούδα. Γυρνάω, πιέζω, γυρνάω, πιέζω, γυρνάω, πιέζω και έτσι συνεχίζω. Και βάζω εδώ. Και αφού τα έχουμε στρώσει, κλείνω με μία πετσέτα και αφήνω να ξεκουραστούν περίπου 20 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά, έχουν ξεκουραστεί και αλείφουμε με λίγο ελαιόλαδο για να δώσουμε ένα ωραίο χρυσαφί χρώμα. Δεν μπορούμε να βάλουμε ούτε αυγό ούτε γάλα εφόσον είναι νηστίσιμα. Ο φούρνος μου είναι έτοιμος, έχει ζεσταθεί. Επίσης μπορείτε να αραιώσετε λιγάκι το λάδι με νεράκι, αν δεν θέλετε να βάζετε σκέτο λάδι. Μπαίνει στο φούρνο για 20 λεπτά και δείτε και τα ψητά πόσο όμορφα είναι, έχουν ψηθεί, δείτε και από κάτω. Αριστούργημα για άλλη μια φορά. Έχουμε φτιάξει και αυτά που θα τηγανίσουμε. Επίσης σκεπάζουμε και αφήνουμε λίγο να ξεκουραστούν. Πετσέτα. Και για να τηγανίσουμε τα τηγανιτά, βάζω ένα ευρύχωρο τηγάνι στο μάξιμο. Βάζω αρκετό, σχεδόν γεμάτο τηγάνι ηλιέλαιο. Το μυστικό για να φουσκώσουν καλά τα πυροσκή πρέπει να κολυμπάνε και όχι να αγγίζουν το πυθμένα. Και αφήνουμε να ζεσταθεί. Για να είμαστε σίγουροι αν έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζουμε ένα ξύλινο κουτάλι μέσα και αν μαζεύονται φυσαλίδες γύρω-γύρω σημαίνει ότι έχει ζεσταθεί. Βλέπετε, είναι έτοιμο. Και αρχίζουμε και βάζουμε τα πυροσκή μας μέσα με κλειστό σημείο προς τα κάτω. Θα βάλουμε λίγα για να μην κατεβάζουμε
τη θερμοκρασία στο τηγάνι. Τα υπόλοιπα ξανακλίνουμε. Βλέπετε πως έχει φουσκώσει, έχει κάνει φουσκάλες. Τους γυρνάμε, πήρανε πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Βλέπετε ότι δεν αγγίζουν το πυθμένα του τηγανιού. Είναι από πάνω. Έχω ετοιμάσει ένα πιάτο με χαρτί κουζίνας για να τα βάλω, να απορροφήσει λίγο λάδι που θα έχει από πάνω και μετά θα το σερβίρουμε. Είναι έτοιμα. Βλέπετε ότι έχουν κάνει το ίδιο χρώμα και από τις δύο μεριές. Βάζουμε τα υπόλοιπα. Επίσης θέλω να δείτε ότι αφού έχω βάλει τα πυροσκή δεν βγάζουν καθόλου λάδι. Δεν έχουν ποτίσει λάδι. Αυτό είναι το μυστικό με το πολύ λάδι μέσα στο σκεύος που τηγανίζουμε. Γυρνάμε τα πυροσκή μας. Και τηγανίζουμε και από την άλλη. Έτοιμα και αυτά. Βλέπετε. Τα βγάζω. Και ελάτε να το σερβίρουμε. Βάζω μία πετσέτα. Το βάλω έτσι για να το συγκρατεί. Δείτε πόσο λαχταριστά είναι, δείτε πόσο απίθανα πυροσκή. Και χωρίς τύψεις, εννοείται, διότι εντάξει. Και βάζουμε και τα ψητά, όμορφα. Και ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς είναι μέσα. Ακούτε έτσι. Δείτε. Και αφράτο. Πόσο αφράτο βλέπετε. Και πάμε να δούμε και αυτό που είναι ψητό στο φούρνο. Και αυτό που είναι ψητό στο φούρνο. Επίσης. Θα δείτε. Ζεματάει ακόμα. Καταπληκτικό, φανταστικό. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσω τώρα. Και δοκιμάζω αυτό που είναι τηγανιτό. Τι να πω. Τι να πω εδώ, κοντεύω να φάω και τη γλώσσα μου. Έφυγε το μισό. Sorry. Πούπουλο. Αφράτο σαν σύννεφο. Και πάμε να δοκιμάσω τώρα αυτό που είναι ψητό στο φούρνο. Αλήθη.
Τέλειο. Και κόλλα 5 Αλβίνα και κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου. Να το φτιάξετε. Πάμε να μιλήσουμε. Τι να πω. Τι να πω. Μου γράφουν κυρίες μας κολλάζετε. Τι να κάνω. Παιδιά, κανάλι έχω εγώ να μην τα φτιάξω. Να μην τα φτιάξω. Να μην σας δείξω. Κάτσε να της δώσω γιατί θα τρελαθεί. Δεν του λείπει τίποτα. Εννοώ μακριά. Εννοώ δεν του λείπει από τη γεύση, από το ζυμάρι ας πούμε, που δεν είναι νηστίσιμο, που έχει αυγά, που έχει βούτυρο και όλα αυτά και φουσκώνει πολύ πιο πολύ, αλλά δεν έχει καμία διαφορά σας λέω. Είναι εξίσου ωραίο, εξίσου αφράτο και είδατε πόσο εύκολο είναι. Πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή, ουσιαστικά τα υλικά που σας έχω δείξει και την συνταγή που έχω φτιάξει δεν έχω πάει σούπερ μάρκετ για να το ψωνίσω αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Λοιπόν, θα μπορούσα να πάω ότι πήγα στο σούπερ μάρκετ, θα αγόρασα αυτό, εκείνο, όχι. Το σπανάκι το είχα στην κατάψυξη. Το είχα αγοράσει, δεν θυμάμαι ούτε καν πότε, και είχα φτιάξει κάτι, πάλι για το κανάλι νομίζω, και το άλλο ήταν στην κατάψυξη. Δηλαδή, δεν είναι 20 χρόνια σίγουρα, είναι λιγότερα. Τέλος πάντων, είχα σπανάκι στο ψυγείο. Ήτανε 400 γραμμάρια, συνολικό βάρος 450 εκεί, και για το βάρος αυτό του αλευριού που σας έχω δώσει 500 γραμμάρια, θέλει 200 γραμμάρια καθαρό βάρος σπανάκι. Και μου βγήκε ταμάμ. Δηλαδή έφτιαξα 17 πυροσκή, έτσι, και μου πήρε όλη τη γέμιση. Συνεπώς, λοιπόν, να τελειώσω εγώ με τα υλικά. Σπανάκι είχα, πράσινο κρεμμυδάκι είχα. Αν δεν θα είχα πράσινο κρεμμυδάκι, δεν θα το έβαζα, θα έβαζα μόνο το ξερό κρεμμύδι. Εξίσου καλό, δεν του αλλάζει τίποτα, απλά του δίνει λιγάκι παραπάνω φρεσκάδα, να τα πούμε έτσι. Λοιπόν, άρα, για τη γέμιση είχα σπανάκι, κρεμμυδάκι φρέσκο, κρεμμυδάκι ξερό, σκόρδο σκόνη πάντα έχω, σκόρδο σκόνη και φρέσκο σκόνη συνήθως πάντα έχουμε, αλάτι πιπέρι, 2 κουταλές της σούπας λάδι, είναι για να φτιάξουμε τη γέμιση, και για το ζυμάρι 500 γραμμάρια αλεύρι, ένα φακελάκι 10 γραμμάρια περίπου μαγιά, ξηρή, και τι έβαλα άλλο, 2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο, 1 κουτάλι της σούπας ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 320 ml που μου πήρε το νερό, χλιαρό. Αλλά χρειάστηκε παραπάνω γιατί το αλεύρι όταν το έβαλα όλο το υγρό δεν βράχηκε όλο και πρόσθεσα άλλα 20 ml, δηλαδή με το μάτι ουσιαστικά, για να βραχεί όλο και να κάνουμε να φτιάξουμε ένα κολλώδες ζυμάρι, το οποίο ναι μεν θα κολλάει, αλλά ελάχιστα, να μπορέσουμε να το δουλέψουμε λίγο. Και για να μην προσθέτουμε αλεύρι, που είναι άλλο ένα μυστικό, γιατί όλα αυτά που έχω τηγανίσει τώρα, βλέπετε ότι δεν έχουν ούτε ένα μαύρο στίγμα. Τι είναι τα μαύρα στίγματα? Είναι το αλεύρι που καίγεται μέσα στο λάδι. Εγώ δεν έβαλα καθόλου το αλεύρι που έβαλα εγώ για αυτή τη συνταγή, ήταν ακριβώς 500 γραμμάρια
και ούτε κόκο παραπάνω. Έτσι, που σημαίνει ότι δεν πρόσθεσα, δεν ήταν αλευρωμένα, τα χέρια μου έβρεχα λάδωνα να το πω, λάδωνα ελάχιστα με ηλιέλαιο για να μπορέσουν να πλάθω και να μην κολλάνε στα χέρια, οπότε τα υλικά αυτά έχουμε όλοι στο σπίτι. Αν δεν έχετε σπανάκι, εντάξει, θα πάτε να αγοράσετε σπανάκι. Είναι η εποχή του, εντάξει, τελειώνει τώρα σιγά σιγά, αλλά νομίζω ότι όλες μας έχουμε λίγο σπανάκι, είτε από το κατεψυγμένο του εμπορίου, είτε είναι αυτό που καθαρίζουμε. Εγώ πολλές φορές όταν παίρνω φρέσκο και είναι πολλά και δεν το χρησιμοποιώ όλο, το βάζω σε πολυμπάρ και το βάζω στην κατάψυξη χωρίς καμία άλλη προεργασία. Εκεί με περιμένει και όταν το χρειάζομαι το βγάζω. Λοιπόν, σας έχω πει ήδη ένα μυστικό που είναι για να τηγανιστεί χωρίς να έχει μαύρα στίγματα, χωρίς να καίγεται αλεύρι. Έτσι. Δεύτερο πολύ σημαντικό, αν το τηγανίζουμε, λοιπόν, το τηγάνι να είναι γεμάτο με λάδι. Εντάξει, παιδιά, οκ. Καταλαβαίνω ότι δεν μιλάω για το ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο δεν θα τηγανίσετε στο ελαιόλαδο, σας παρακαλώ, γιατί δεν κάνει. Όχι δεν κάνει, θα είναι πάρα πολύ βαρύ. Πάρα πολύ βαρύ. Και δεν υπάρχει λόγος. Του αλλάζει, επειδή το λάδι, το ελαιόλαδο έχει μια νοστιμιά και αυτή τη νοστιμιά τη δίνει μετά, αυτή την έντονη γεύση, τη δίνει μετά στο πυροσκή, σε αυτά που τηγανίζουμε. Ενώ αυτό τώρα μυρίζει τηγανιτό, αλλά δεν μυρίζει λάδι τηγανιτό, καταλάβατε. Λοιπόν, και βλέπετε το παίρνω, ούτε δεν έχει τίποτα και το ζουλάω και δεν έχω λάδι καθόλου στα χέρια, καταλάβατε. Λοιπόν, δεν απορροφά το λάδι, μένει το λάδι στην ίδια στάθμη που το βάζετε από την αρχή. Αυτό είναι δεύτερο μυστικό. Λοιπόν, τρίτο μυστικό, και το ξέρετε και κάθε φορά το λέω όταν φτιάχνω κάτι με ζυμάρι, είτε αυτό το ζυμάρι είναι με μαγιά, είτε είναι χωρίς μαγιά. Η κάθε κίνηση που κάνουμε, ζυμώσαμε, ξεκούρασε. Μετά κόβουμε κομμάτια, είτε για την πίτα ανοιχτή που είναι χωριάτικη πίτα κτλ. Ακόμα και τότε όταν ζυμώσαμε, αφήσαμε να ξεκουραστεί τουλάχιστον μισή ώρα. Μετά τα κόβουμε όσα φύλλο θέλουμε και τα σχηματίζουμε σε μπάλες και ξεκουράζονται και μετά ξανά όταν, τέλος πάντων, κάθε κίνηση που κάνουμε με το ζυμάρι μας θέλει μετά ξεκούραση 5 με 10 λεπτά. Αυτό είναι το μυστικό. Γιατί δεν ταλαιπωρούμε μετά το ζυμάρι. Είδατε από πάρα πολύ κοντά πόσο εύκολα άνοιγα με τα δάχτυλα. Δεν χρειάζεται καν ο πλάστης, καταλάβατε. Καταρχήν κερδίζεις χρόνο. Δεύτερο, δεν έχεις αλεύρια γύρω-γύρω. Έτσι. Τρίτο, είναι πιο αφράτο, πιστέψτε με, είναι πιο αφράτο, δηλαδή να μην ζουμάμε, να μην σπάμε όλες αυτές τις φυσαλίδες που δημιουργούνται όταν φουσκώνει το ζυμάρι, δηλαδή το μυστικό το τρίτο και το τρίτο, ναι, τρίτο ή τέταρτο. Όλα μυστικά σας λέω. Λοιπόν, είναι να παραμένουν οι φυσαλίδες θωρακισμένες μέσα στο ζυμάρι για να μπορέσουν όταν ζεσταίνετε και τηγανίζετε και ψήνετε να φουσκώνουν ακόμα πιο πολύ. Γιατί αν θα το πιέσετε, θα το κάνετε μία πίτα και θα βγάλετε όλες τις φυσαλίδες, πώς θα φουσκώσει ξανά. Θα φουσκώσει, θα έχει λίγο, γιατί αδύνατο να το σπάσετε όλα, αλλά δεν θα είναι το ίδιο αφράτο. Αυτό είναι το μυστικό. Τα πυροσκή να μην κολλάνε στον πάτο, δηλαδή να επιπλέουν πάνω όχι στην επιφάνεια, αλλά πάνω από το πυθμένα του τηγανιού. Λοιπόν, τώρα για τη γέμιση σας έδωσα αυτή τη λύση που είναι πάρα πολύ απλή. Δεν σας έχω ξαναδείξει με σπανάκι πυροσκή. Λοιπόν, είναι... Σας έχω πει ότι στη Ρωσία τα πιο διαδεδομένα είναι πατάτα, τα γλυκά πυροσκή με μαρμελάδα ή ας πούμε με μήλα, όλα αυτά, με κιμά, αλλά δεν υπάρχουν, τώρα είναι καινούρια μόδα που ήρθε, το κάνουν και με το λουκάνικο, αλλά όταν
κρατάνε νηστεία, καλή ώρα όπως είναι τώρα, Σαρακοστή, και εκεί το κρατάνε πάρα πολύ, το ξέρετε πολύ καλά, Ορθόδοξοι είναι οι Ρώσοι, χριστιανοί Ορθόδοξοι και κρατάνε την παράδοση, τότε βάζουν απίστευτες γεμίσεις μέσα στα πυροσκή. Ένα από αυτά είναι το σπανάκι που σας έδειξα. Μετά φτιάχνουν πυροσκή με φασόλια. Δηλαδή φτιάχνουν τα φασόλια, μουσκεύουν τα φασόλια, δηλαδή μουλάζουν τα φασόλια από βραδείς. Λοιπόν, μετά τα βράζουν, ρίχνουν το νερό, λίγο αφήνουν για να το αραιώσουν λιγάκι αν χρειαστεί. Μετά το κάνουν πουρέ και βάζουν μέσα, αν θέλουν, μαύρο πιπέρι, όχι, αν θέλουν βάζουν κρεμμύδι, αν δεν θέλουν δεν βάζουν, μαύρο πιπέρι, αλάτι και αυτό είναι γέμιση. Συγγνώμη, γέμιση από ρεβίθια, γέμιση, αυτό σας είπα. Μετά υπάρχει, επίσης μαζεύουν την άνοιξη εκεί, είναι τα άγρια σκόρδα. Επίσης τα βράζουν και κάνουν, πώς είναι το σπανάκι, κάνουν μία πράσινη γέμιση. Λοιπόν, απίστευτα πράγματα, απίστευτα. Από ό,τι θέλετε μπορείτε να το φτιάξετε, έτσι. Αρκεί να έχετε λίγο φαντασία και να έχετε όρεξη και αγάπη να το φτιάξετε αυτό. Πιστεύω ότι σας έδειξα άλλη μία πάρα πολύ ωραία συνταγή, αγκαλιάστε την. Αν φτάσατε εδώ, εννοείται like, hype και εγγραφή αν δεν έχετε εγγραφεί. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας, οπωσδήποτε. Και είναι κρίμα να χάνονται τέτοιες ελαφριές, τέτοιες οικονομικές συνταγές που είναι οι εποχές, ξέρετε, δύσκολες πάρα πολύ. Ενώ αυτό, ας πούμε, το κόστος του είναι μηδαμινό. Λοιπόν, είναι το μόνο που, ας πούμε, είναι ακριβό, είναι το ρεύμα τώρα και εντάξει. Λοιπόν, άρα, μοιραζόμαστε με τους φίλους τη συνταγή. Λοιπόν, σχόλιο, οπωσδήποτε, και πάλι σας είπα, like, οπωσδήποτε, like, γιατί με βοηθάει να προχωράω το κανάλι. Και είπαμε like, καμπανάκι, αν γράφεστε να δείτε το καμπανάκι, να το ενεργοποιήσετε για όλες τις ειδοποιήσεις και αυτά, νομίζω σας τα είπα όλα. Λοιπόν, σχόλιο, ναι, αν βαριέστε, μία φατσούλα, μία καρδούλα, ένα λουλουδάκι, ένα αυγουλάκι, ένα κουνελάκι, ένα σκυλάκι, ό,τι θέλετε, ένα γατάκι, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πέλοπιδα, το κοτέτσι του και την κυρία Λίζα και σας στέλνουμε την αγάπη μας, να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μην κλείνετε διότι έχει haul. Ναι. Φιλάκια πολλά, γεια σας. Και καλησπέρα σας και έχω ένα unboxing. Ναι. Για να δω τι αγόρασα και τι πήρα. Λοιπόν, να το κάνω λιγάκι έτσι. Και φωτοστέφανο. Λοιπόν, και φοβάμαι. Γιατί φοβάμαι, θα σας πω. Δεν έχω... Τέλος πάντων, είναι από τη γνωστή κινέζικη εταιρεία, δεν θέλω να λέω τώρα το όνομά για να μην βγαίνει η διαφήμιση. Έχω παραγγείλει ένα φόρεμα, ένα δοχείο τέλος πάντων, το οποίο θα σας δείξω, και ένα lip gloss. Άμα θέλετε με ρωτάτε από πού είναι, για να μην το λέω στο... Φοβάμαι να το ανοίξω. Να τα ανοίξω αυτά που είναι, εντάξει, δεν με νοιάζει και τόσο πολύ. Σκισμένο. Σπασμένο να μην είναι. Εντάξει, έχει... οκ. Λοιπόν, μπορεί να έχει τσαλακωθεί, αλλά δεν έχει σπάσει. Έχω πάρει ένα δοχείο που είναι και για γάλα,
για να το κάνεις αφρόγαλα, ξέρω εγώ, για μία μεζούρα ουσιαστικά, μέχρι 75 ml. Πρέπει να είναι 100 ml, γιατί 75 τελειώνει εδώ, συνεπώς μέχρι πάνω θα είναι 100. Έλεγα να δοκιμάσω, θα δω τι γυαλί είναι, αν είναι τίποτα της προκοπής. Θα πάρω και τα μεγαλύτερα μετά. Μια χαρά μου ήρθε. Συμπαθέστατο είναι. Λοιπόν, και όχι τόσο και ψεύτικο. Εγώ νόμιζα θα είναι, ξέρεις, πάρα πολύ ψεύτικο. Ωστόσο, μια χαρά είναι. Το βλέπω. Τώρα, πού θα το χρησιμοποιήσω? Κάπου θα το χρησιμοποιήσω. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πήρα ένα lip gloss pump, το οποίο λέει ότι ενυδατώνει τα χείλη. Είναι με χρώμα. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ένα τέτοιο συμπαθέστατο, αξιοπρεπέστατο, δεν είναι καμιά τέτοια. Και για να δούμε, βγαίνει από εδώ, δεν είναι κλειστό, κλειστό είναι. Τώρα θα δοκιμάσουμε, εδώ επιτόπου, βγαίνει, για να δω. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, φραουλίτσα. Κάτι κάνει. Εντάξει, είναι ουδέτερο. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά τώρα. Εδώ πρέπει να το δω στο φως καλά. Εντάξει. 2 ευρώ. Θα το κάνω μετά. Και πάμε τώρα αυτό που με ενδιαφέρει και φοβάμαι να το ανοίξω. Μανούλα μου. Μανούλα μου. Είναι ένα φόρεμα δαντελένιο. Λοιπόν. Πολύ συμπαθητικό, κυρίες μου και κύριοι και αγαπητά μου παιδιά. Είναι δαντέλα. Ορίστε. Λοιπόν, είναι έτσι. Έχει και φόδρα, παρακαλώ. Εντάξει, εγώ περίμενα να είναι χειρότερο. Εντάξει, ψεύτικη φόδρα, αλλά θα μου πεις φόδρα είναι. Λοιπόν, και για να δω πώς είναι φτιαγμένο. Λοιπόν, είναι μία λαιμόκοψη στρογγυλή και είναι... βλέπεις, φαινόταν στο τέτοιο, φαινόταν στο μοντέλο ότι έχει 2-3 τέτοιες. Πώς τα λένε αυτά? Δεν ξέρω πώς τα λένε, κοριτσιά. Δεν ξέρω πώς τα λένε. Λοιπόν, και είναι έτσι αρκετά μεγαλούτσικο, αυτό που ήθελα. Και θα δω πώς θα είναι πάνω μου. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το... είναι μακρύ. Οκ. Λοιπόν, εντάξει, για τα λεφτά του. Μην το πεις ούτε στο γείτονα. Λοιπόν, εντάξει. Στο μοντέλο ήταν έτσι, σε μένα θα είναι αλλιώς. Αλλά περίμενα χειρότερο. Μια χαρά είναι. Δεν είναι ελαστικό το ύφασμα. Είναι σταθερό. Είναι σταθερό. Αρκετά συμπαθέστατο. Εγώ νόμιζα ότι θα είναι σαν την κουρτίνα. Λοιπόν, δεν είναι σαν την κουρτίνα. Μια χαρά είναι. Οπότε πήρα αυτά και πλήρωσα, κορίτσια μου, για αυτά τα 3 πράγματα 26 ευρώ. Οπότε ούτε τάξη. Θα δω πώς θα είναι πάνω μου
και θα σας πω. Λοιπόν, αυτό ήθελα να δούμε λιγάκι μαζί και το είδα και όλα καλά. Και σας κλείνω, σας έχω τέτοιο φαγητό φτιάξει, δεν είναι φαγητό, με ζέση είναι, τέτοια πυροσκή μόνο από τα χεράκια τα δικά μου θα φάτε. Αλλά αν θα τα φτιάξετε εσείς και εσείς, θα είναι και καλύτερα. Σας το πληροφορώ. Δηλαδή σας έχω τις καλύτερες συνταγές, πολύ προσεγμένες, με σεβασμό για την νηστεία που κάνουν κάποιοι και με λίγα υλικά και οικονομικά. Σας φιλώ και θα τα πούμε στο επόμενο.